Από τα αρχαιότερα τεκμήρια μαθηματικών υπολογισμών είναι το οστό του Λεμπόμπο και το κόκαλο του Ισάγκο, που χρονολογούνται σε περίπου 43.000 και 20.000 χρόνια αντίστοιχα. Όμως, όσο ο άνθρωπος έφτιαχνε κοινωνίες, η ανάγκη των μαθηματικών γινόταν επιτακτική. Μπορείς να θυμηθείς ότι δάνεισες μια ποσότητα κρέατος από μαμούθ στον Παναγιώτη ή ότι δανείστηκες μια ποσότητα φρούτων από τον Δημήτρη και ένα κοτόπουλο από τον Γιάννη. Αλλά όσο η παρέα μεγαλώνει, θα χρειαστεί σημειώσεις. Έτσι, οι πρώτες σημειώσεις ήταν 1, 2 ή πολλά. Οι αριθμοί όμως δεν επαρκούσαν, έπρεπε να υπάρξει σημειογραφία για περισσότερα. Οι γεωγραφικές αποστάσεις ανάμεσα στις φυλές των ανθρώπων είναι απαγορευτικές για να μπορέσουν να καθιερώσουν ένα κοινό σύμβολο για το 1, το 2 κτλ. Και έτσι σε κάθε τμήμα του πλανήτη υπάρχει διαφορετικό σύμβολο. Ανεπτυγμένα μαθηματικά είδαμε κυρίως από τους αριθμούς των Μεσοποτάμιων σε σφινοειδή όπως η πινακίδα Πλήμ των 322, στους Έλληνες, στους βράχμα της Ινδίας, στους Κινέζους, τους Αιγύπτιους με τον Πάπυρο Ριντ και τον Πάπυρο της Μόσχας που βρέθηκε στις Θήβες. Τα πρώιμα ελληνικά ψηφία ήταν συμβολισμοί παρόμοιοι με τα ρωμαϊκά. Ι για τη μονάδα, π για το 5, δ για το 10, η για το ιέκατον της αντικής διαλέκτου του 100, χ για το 1000 και μ για τη μυριάδα, δηλαδή 10.000. Σήμερα ακόμα λέμε εκατομμύριο, δηλαδή 100 μυριάδες. Αργότερα οι συμβολισμοί έγιναν πιο σύντομοι. Αν για παράδειγμα θέλαμε να γράψουμε τον αριθμό 2023, θα γράφαμε ΒΚΓ με το κόμμα κάτω αριστερά από το Β. Ωστόσο υπήρχαν ακόμα 3 σύμβολα που απουσιάζουν σήμερα. Το κόπα, το σαμπί και το στίγμα ή βάι. Από τους αριθμούς χαρώστη και βραχμή, καθώς και από τους Βαβυλώνιους απουσίαζε το 0, η προσθήκη του οποίου έγινε από τον Κλάβδιο Πτολεμαίο με το γράμμα όμικρον από τη λέξη ουδέν. Τα σύγχρονα σύμβολα των αριθμών επινοήθηκαν για πρώτη φορά από τους Ινδούς. Όμως τη δόξα πήραν οι Άραβες, οι οποίοι εισέβαλαν στην Ινδία και αφού πρόσεξαν αυτό το σύστημα αριθμών και τη χρησιμότητά του, το τελειοποίησαν και το διέδωσαν στη Μέση Ανατολή και την Ευρώπη. Πολλούς αιώνες αργότερα έφτασαν σε εμάς μέσω των Ιταλών τον 15ο αιώνα μετά Χριστού. Η γεωμετρία είναι μάλλον μια εφεύρεση των Αιγυπτίων, όπως μας λέει ο Αριστοτέλης στο Μετά τα φυσικά. Ο Ηρόδοτος που έζησε αρκετά στην Αίγυπτο πρόσεξε ότι οι πλημμύρες του Νείλου δημιουργούσαν προβλήματα εκτάσεων και φορολογίας και σκέφτηκε ότι αυτή ήταν η αφορμή να επινοηθεί η γεωμετρία, την οποία μετέφεραν στην Ελλάδα. Τα μαθηματικά στην Αίγυπτο προέρχονταν από θρησκευτικές εργασίες, όπως οι κατασκευές ναών. Ο Πάπυρος Ράιντ είχε σκοπό να λύσει προβλήματα της καθημερινότητας, όπως μισθοδοσίες, ποσότητες σιτηρών, υπολογισμός ευαδών και όγκων κλπ. Και όχι να αποκαλύψει τα μυστικά των αριθμών, αυτά δηλαδή που οι Έλληνες έφεραν στο φως. Ο Πλάτων και ο Αριστοτέλης έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην ιστορία των μαθηματικών, καθώς η Ακαδημία των Αθηνών ήταν πηγή έμπνευσης για τα μαθηματικά. Οι Έλληνες βρήκαν υλικό γεωμετρίας και αστρονομίας από την Αίγυπτο και τη Βαβυλώνα. Ο Θαλής, ο Πυθαγόρας, ο Δημόκριτος και ο Εύδοξος αναφέρονται από τον Ηρόδοτο ότι είχαν ταξιδέψει μέχρι εκεί. Όπως επίσης ότι έφεραν μαζί τους στην Ελλάδα τον γνώμονα και τις 12 ώρες της ημέρας, καθώς και τα ονόματα των ζωδίων που τα έμαθαν περίπου το 550 π.Χ. από τον Κλεόστρατο από την Τένεδο. Ο Ευκλήδης με τα στοιχεία συνέταξε έναν κατάλογο αξιωμάτων και πληθώρα Ελλήνων μαθηματικών συνέβαλε στην άνθηση των μαθηματικών. Όμως μετά το 300 μετά Χριστού ο ελληνικός πολιτισμός έχασε τη ζωογόνο σπίθα του, ωστόσο οι βασιλείς έπαβαν σταδιακά να δαπανούν πόρους για την επιστήμη και μετά την επίθεση της περίφημης βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας, πλούσιοι Ρωμαίοι, ενώ φιλοξενούσαν Έλληνες γλύπτες, ιστορικούς και παιδαγωγούς, δεν προσκαλούσαν μαθηματικούς και έτσι τα μαθηματικά γνώρισαν ελάχιστα επιτεύγματα με το πέρασμα των αιώνων. Ακολούθησαν τα Ινδικά χρόνια με επιρροές από τα ελληνικά. Το Ινδικό έργο Σούρια Σιδχάντα περιέχει ελληνικούς όρους όπως κέντρα, απόσταση από το κέντρο, ή λίπτα για το λεπτό. Τα Ινδικά σύμβολα ήταν μέρος μιας αστρονομικής πραγματείας, μιας Σιδχάντα που δόθηκε στον Χαλίφη Αλμανσούρ, ιδρυτή της Βαγδάτης το 770, ο εγγονός του οποίου θεμελίωσε μια ακαδημία στην οποία ο Αλ-Χουαρίσμι έγραψε το πρώτο αραβικό βιβλίο άλγεβρας. Από αυτόν πήρε το όνομα και ο αλγόριθμος, δηλώνοντας την υπολογιστική διαδικασία με την ιστορία της άλγεβρας.
Τους επόμενους αιώνες ακολούθησαν νέοι τομείς στα μαθηματικά. Η διαφορική γεωμετρία, η τοπολογία, η ανάλυση και άλλα. Και τη σκητάλη πήραν τα ισλαμικά μαθηματικά με τους Πέρσες, τους Άραβες, τους Ινδούς, αργότερα τα μεσαιωνικά μαθηματικά, τα αναγεννησιακά και πιο μετά την επιστημονική επανάσταση του 17ου αιώνα έως και σήμερα με ονόματα όπως Γαλιλαίος, Κέπλερ, Καρτέσιος, Νεύτωνας, Γκάους, Ρίμαν, Αϊνστάιν και αμέτρητους άλλους με συμβολές που άλλαξαν τον κόσμο. Αδιαμφισβήτητα, τα μαθηματικά πλέον αποτελούν τη μητέρα των θετικών επιστημών, όπως η φυσική, η αστρονομία, η χημεία και έχουν θεμελιώσει και άλλες επιστήμες. Είναι μια γλώσσα κοινή για όλο το σύμπαν και σίγουρα κάποτε εκεί θα μας οδηγήσει.